Yo-yoing. Όταν μιλάμε για yo-yoing έχουμε δύο βασικές έννοιες. Τα responsive yo-yos και τα unresponsive yo-yos. Το καθένα έχει διαφορετική χρήση στον κόσμο του yo-yoing. Responsive. Responsive ονομάζεται το κάθε yo-yo που επιστρέφει στο χέρι μας με ένα απλό τίναγμα του καρπού. Η χρήση τους περιορίζεται στα αρχάρια κόλπα και στο 2α ή looping tricks. Unresponsive yo-yos. Unresponsive ονομάζεται το κάθε yo-yo που δεν επιστρέφει στο χέρι με το τίναγμα του καρπού, αλλά θέλει bind. Η χρήση τους είναι σε όλα τα είδη yo-yoing εκτός από το 2α και στο 1α συγκεκριμένα στα advanced tricks. Αλλά unresponsive yo-yo βλέπετε και στο offstring και στο 5A και στο 3α. Και αυτά ήταν τα yo-yo ανάλογα με το στυλ τους. Keep spinning από το Yo-Yo Institute.